Συνθεώ και με τις ευχές των Αγίων Πατέρων του Αγίου Όρους, πολλοί από αυτούς μας τιμούνε και είναι συνεχώς μαζί μας σήμερα και πολλοί από αυτούς συμμετείχαν και ως ομιλητές. Το τέταρτο εργαστήριο της Αγιορητικής Εστίας έλαβε πέρας. Έχω μια αίσθηση και δεν νομίζω ότι είναι μόνο δική μου, έχω ένα ευχάριστο συναίσθημα ότι το εργαστήριο αυτό πήγε πάρα πολύ καλά. Ακούσαμε πάρα πολύ καλές ανακοινώσεις. Μάθαμε καινούργια πράγματα και τέθηκαν καινούργια προβλήματα για περαιτέρω έρευνα. Η προσπάθεια που κάναμε, κατά κάποιο τρόπο να γκρουπάρουμε τις ανακοινώσεις ώστε να έχουν μια ενότητα, δηλαδή να μην φεύγουμε από την ιστορία, να πηγαίνουμε στη συντήρηση έργων τέχνης και τούμπαλι να πηγαίνουμε στην ιστορία της αρχιτεκτονικής, να έχουν κάποια συνέχεια. Όντως αυτό ακολουθήσαμε και αυτή τη φορά, οπότε είχαμε κάποιες ανακοινώσεις οι οποίες είχαν σχέση με την σερβική παρουσία στο Άγιον Όρος, η οποία ήταν είτε σε διοικητικό επίπεδο, κάποιος Σέρβος πρώτος, ή ακόμη και ο παραλληλισμός αγιότητος, αγιορητικής αγιότητος, μοντέλα αγιότητος μεταξύ ενός αγιορείτου Αγίου, άρχοντος, του Αγίου Σάββα του Χιλανδαρινού και κάποιου υποτιθέμενου άλλου ηγεμόνος του Ιωάσαφ. Παρακολουθήσαμε δηλαδή αυτή όλη την ιστορία της μεταμορφώσεως αυτού του Βυζαντινού μυθιστορήματος και την προβολή του και τη χρήση του κατά κάποιο τρόπο στο 13ο αιώνα για να αναδείξει την αγιότητα του Αγίου Σάββα του Χιλανδαρινού. Από εκεί κάναμε ένα αρκετά μεγάλο άλμα και ήρθαμε σε θέματα ιστορικά στο 18ο αιώνα, σε ένα θέμα που άπτεται λίγο της παιδείας, της ιστορίας της παιδείας του Άγιον Όρος. Και φυσικά η ιστορία της παιδείας του Άγιον Όρος συνδυάζεται με ένα κατεξοχήν εμβληματικό γεγονός, με την ίδρυση της Αθωνιάδος Σχολής, για τις απαρχές τις οποίες γνωρίζαμε λίγα πράγματα, αλλά μάθαμε αρκετά περισσότερα με κάποια ανακοίνωση και μας έδωσε λίγο ποιοι ήταν οι αρχικοί προβληματισμοί, ποιοι ήταν οι αρχικοί φόβοι, ποιοι ήταν οι αρχικές προθέσεις ένθεν και ένθεν για να δημιουργηθεί μια σχολή γραμμάτων στο Άγιον Όρος. Και ακόμη βγήκαμε εκτός των συνόρων του Αγίου Όρους και είδαμε πώς από το 18ο αιώνα, πώς στο 19ο και στον 20ο αιώνα ένα αγιορείτικο εξάρτημα, δηλαδή θα λέγαμε ένα εργαλείο προβολής της αγιορειτικής πνευματικότητας εκτός Αγίου Όρους, σε ένα αστικό περιβάλλον, λειτουργεί ως καταλύτης στον αστικό ιστό, στον οποίο έχει κληθεί να λειτουργήσει. Και αναφερθήκαμε φυσικά στην περίοδο, στην λειτουργία ενός αστικού, καθαρά αστικού μετοχείου αγιορειτικού, ίσως του πιο σημαντικού που υπάρχει μέχρι τις ημέρες μας ακόμη στο Άγιον Όρος, στην Αθήνα, δηλαδή το μετόχι της Μονής Σίμωνος Πέτρας στην Αθήνα. Δυο νομικοί μας μετέφεραν τους προβληματισμούς τους για νομικά θέματα του Αγίου Όρους, όπως
για τον τρόπο που λειτουργεί, και είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό, το άγραφο ηθιμικό δίκαιο στο Άγιον Όρος, τόσο στην ύστερη Βυζαντινή περίοδο, αλλά ιδίως στην πρώιμη τουρκοκρατία, και η ανακοίνωση αυτή μπορεί να διαφώτισε αρκετά σημεία, αλλά έγινε αφορμή να ανοίξει το θέμα για ένα περαιτέρω πολύ ουσιαστικό προβληματισμό, και για αυτό το θέμα είμαστε ευγνώμονες. Όπως επίσης είχαμε και μια άλλη ανακοίνωση, στην οποία αντιμετωπίστηκε ένα λίγο παράξενο θέμα, δηλαδή το πώς ο ηττημένος σε μια νομική υπόθεση, σε μια νομική ιστορία, προσπαθεί με το δικό του τρόπο, με τα δικά του μέσα, όχι νόμιμα, να ξαναπάρει ένα είδος δίκαιου, και φυσικά πώς η ευνομούμενη Βυζαντινή, ιδίως μιλάμε για Βυζαντινή πολιτεία, έχει τα μέτρα της για να αντιμετωπίσει τέτοιου είδους καταστάσεις. Δεν μας άφησε αδιάφορους καθόλου η πνευματική παραγωγή του Αγίου Όρους. Μια πάρα πολύ σημαντική ανακοίνωση αναφερόταν στο πώς δημιουργούνται και στο πώς λειτουργούν οι αγιολογικές συλλογές, οι χειρόγραφες αγιολογικές συλλογές στο Άγιον Όρος, πώς συμπίγνυνται, τι περιλαμβάνουν μέσα, ποιος είναι ο στόχος τους, ποιο είναι το περιεχόμενό τους και πώς δημιουργούνται. Παράγονται μέσα στο Άγιον Όρος, είναι εισαγόμενες και εμπλουτίζοντας το Άγιον Όρος. Αυτή η προβληματική είναι πάρα πολύ σημαντική, γιατί μην ξεχνάμε ότι κατεξοχήν στο Άγιον Όρος και στα Βυζαντινά και στα μεταβυζαντινά χρόνια έως και σήμερα είναι χώρος παραγωγής κειμένων προβολής και τιμής Αγίων. Και επίσης μια άλλη ανακοίνωση μας διαφώτισε ακόμη περισσότερο για τον μεγάλο, θα λέγαμε, πνευματικό και ακόμη και πολιτιστικό ρόλο που παίξαν τα αγιορητικά εξαρτήματα, ιδίως στο 18ο αιώνα, στην ιστορία και του Αγίου Όρους και όχι μόνον. Είχαμε μια ανακοίνωση που αναφέρθηκε σαν λαμπρό παράδειγμα της μεγάλης βιβλιοπαραγωγής μιας σκήτεως, δηλαδή εμπροκειμένου της σκήτης των Καυσοκαλυβίων, ιδίως κατά τον 18ο αιώνα. Αυτή η μακρά σειρά βιβλιογράφων, οι οποίοι πολλές φορές ταυτίζονται με λογίους και νομίζω ότι θα πολλαπλασιαστούν όσο προχωράει αυτή η έρευνα, δείχνουν ακριβώς αυτό, ότι στο 18ο αιώνα πολύ μεγάλο ρόλο στην εξακτίνωση και στην ακτινοβολία του Αγίου Όρους δεν παίζουν μόνο οι κυρίαρχες μονές, αλλά και τα εξαρτήματά της, οι σκήτες και τα κελιά της. Και φυσικά οι προβληματισμοί και οι ανησυχίες για την αρχιτεκτονική του Αγίου Όρους είναι ένα άλλο κεφάλαιο ανακοινώσεων, όπως είναι κάποιες εμβριθείς παρατηρήσεις στην οικοδομική ιστορία του καθολικού της Μονής Δοχειαρίου, επίσης κάποιες εύστοχες παρατηρήσεις και σε κάποια πολύ ενδιαφέροντα αποτελέσματα κατά την έρευνα του κημητηριακού ναού ενός μεγάλου μοναστηριού, δηλαδή της Μονής Παντοκράτορος, και τι επιπλέον προβλήματα αυτό δημιουργεί, προβάλλει προς έρευνα και επίλυση, δηλαδή πολύ καρποφόρες ανακοινώσεις. Και ακόμη είδαμε ποιο είναι τα αποτελέσματα των επεμβάσεων, των αναστηλωτικών επεμβάσεων, των ευεργετικών αναστηλωτικών επεμβάσεων στο αγιορείτικο δομημένο χώρο και συγκεκριμένα στην σκήτη της Αγίας Άνης, με τα παραδείγματα που μας παρουσιάσετε κάποιων
νέων κατά την γνώμη των ειδικών απολύτως επιτυχημένων και σωστών αναστηλωτικών επεμβάσεων στα μνημεία. Κάποιες ανακοινώσεις, έτσι θα λέγαμε, όχι ότι ήταν όλες, ήταν πάρα πολύ ενδιαφέρουσες, αλλά φεύγαν λίγο από τα παραδεδομένα που ξέρουμε συνήθως, ιστορία τέχνης, αρχαιολογία, πνευματικότης, φιλολογία. Είχαμε αυτήν την λαμπρή ξενάγηση σε ένα μέρος της Πανίδος του Αγίου Όρους, δηλαδή θα λέγαμε στην παρουσία των Μικήτων, να το πούμε σαν την γλώσσα των Μανιταριών στην Αθωνησή, στην Αττική Χερσόνησο, και ακόμη μετά τα Μανιτάρια θα φύγουμε σε κάτι άλλο, θα πάμε λίγο μακριά στην παρουσία ενός θησαυρού, ο οποίος αναφέρεται στον 20ο αιώνα και ο οποίος βρέθηκε μέσα σε ένα ξύλινο βαρέλι στις Ηνωμένες Πολιτείες. Ένα βαρέλι που περιείχε υλικό εικαστικό, δηλαδή φωτογραφίες και κομμάτια φιλμ από το Άγιον Όρος στα τέλη της δεκαετίας του 1920. Ήταν ένα εγωιτευτικό διάλειμμα και όχι μόνον, διότι αυτό θα λέγαμε δημιουργεί, θα λέγαμε είναι ένα είδος άλλου είδους πηγή της αγιορητικής ιστορίας, η οποία θα λέγαμε λειτουργεί ιδίως τον 20ο αιώνα και εντεύθεν, και ακόμη δεν ξέρουμε όλη τη χρήση η οποία έγινε ή θα γίνει στο μέλλον. Και φυσικά η ιστορική μας τέχνης, οι οποίοι αρχίζουν πολύ πιο συστηματικά και δουλεύουν τους θησαυρούς του Αγίου Όρους. Σήμερα παρουσιάστηκαν με πολύ συνθετικό τρόπο η παρουσία των ξύλινων, των ξυλόγλυπτων σταυρών στο Άγιον Όρος. Μια θα λέγαμε πρώτη προσέγγιση, αλλά πάρα πολύ ουσιαστική, που αποτελεί και ένα μοντέλο για περαιτέρω έρευνα, και επίσης κάτι ασυνήθιστο για τον τρόπο που εισέρχονται και χρησιμοποιούνται και ταυτοποιούνται τα πολλαπλά υφάσματα μέσα στον άθο, και των οποίων περίπου αγνοούσαμε την αξία τους και την παρουσία τους. Συνήθως βλέπουμε και εκτιμούμε και ξέρουμε τα διάφορα κεντήματα τα οποία τίθενται επί των υφασμάτων, αλλά όχι τα ίδια τα υφάσματα πάνω στα οποία αυτά συντίθενται και κρέμονται. Και φυσικά τώρα το απόγευμα είχαμε την πολύ δημιουργική την δημιουργική συνεδρία και πολύ προσφυλή σε ιστορικούς τέχνης, όπως μας παρουσιάστηκε μια καινούρια άγνωστη εικόνα, βυζαντινή εικόνα, η οποία υπάρχει στην Μονή Εσφυγμένου, και ξαναέρχεται πάλι το μεγάλο θέμα ενός διάσημου ζωγράφου που τον ξέρουμε όλοι, του 18ου αιώνα, του Διονυσίου του Εκφουρνά, και μία ανακοίνωση που προτείνει την απόδοση μιας εικόνας αυτών, αλλά και μια ανακοίνωση η οποία δημιουργεί κριτήρια και τεχνικές προϋποθέσεις για την ταυτοποίηση και όχι μόνον και την έρευνα του εικονογραφικού έργου του Διονυσίου του Εκφουρνά και της σχολής του. Είναι η τελευταία
ανακοίνωση που παρακολουθήσαμε. Και επίσης μία ακόμη εικόνα, μία ακόμη ανακοίνωση, η οποία πάλι μας βγάζει έξω από τα όρια του Άθο και από την Βαλκανική και μας πηγαίνει λίγο στο βορρά. Είναι το πώς λειτουργούν οι θαυματουργές εικόνες ή η αίσθηση ότι η εικόνα την οποία μεταφέρω στον τόπο μου είναι θαυματουργή και μεγαλουργή σε μία περιοχή της Ρωσίας, ρωσόφωνη, της Λευκορωσίας θα λέγαμε, στις αρχές του 20ου αιώνα, και πώς η παρουσία αυτών των εικόνων και η λειτουργία τους και η όσμωσή τους με τους ντόπιους πληθυσμούς τους βοηθάει στο να στερεώσουν την πίστη τους. Αυτό πάνω κάτω ήταν το περιεχόμενο και λίγο το φλιάρισα των ανακοινώσεων του φετινού μας συμποσίου. Όλοι μας έχουμε την εντύπωση, και το έχουμε κουβεντιάσει αρκετά μεταξύ μας, ότι πραγματικά είχαμε πρωτότυπες ανακοινώσεις, όπως ακριβώς η Οργανωτική Επιτροπή το ονειρεύεται και το επιδιώκει. Και αυτό οφείλεται, όχι σε εμάς, οφείλεται σε όλους εσάς τους εισηγητές, που τόσο από την Ελλάδα όσο και από το εξωτερικό ήρθατε και συμμετείχατε σε αυτό το εργαστήρι, σε αυτό το συμπόσιο και καταθέσατε τον οβολό σας με τον ίδιον σας οβολό παριστάμενοι. Και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Λοιπόν, οι ευχαριστίες και η ευγνωμοσύνη πηγαίνει πρώτα σε εσάς, τους ομιλητές συμμετέχοντες. Και φυσικά όλη αυτή η οργάνωση δεν έγινε εν κενό, δεν έγινε έτσι ξαφνικά. Δεν κινήθηκαν κάποια μαγικά ραβδάκια. Ήταν μια ολόκληρη ομάδα η οποία δούλεψε συστηματικά, μάλλον ξέρει να δουλεύει συστηματικά εδώ και καιρό, γιατί έχει αυτή την πείρα για να οργανώσει αυτού του είδους τις εκδηλώσεις. Δεν είναι πολλοί άνθρωποι, κάνουν και άλλα πολλά πράγματα, και το είχαμε πει και άλλες φορές, οι άνθρωποι που δουλεύουν στην αγιορητική εστία, μην ευλογήσουμε τα γένια μας, κύριε Ντούρο, είναι μια ομάδα που είναι, θα λέγαμε, όπως έλεγε, να παραφράσουμε λίγο αυτό που έλεγε ο Τσόρτσιλ, τόσο λίγοι δώσαν τόσα πολλά σε τόσα πολλά θέματα και σε τόσο λίγο χρονικό διάστημα. Λοιπόν, αυτοί οι άνθρωποι δούλεψαν με το συντονισμό του Διευθυντή της Αγιορητικής Εστίας, του Αναστάση του Ντούρου. Όλοι ξέρουμε την γνωστή φωνή στο τηλέφωνο για οποιοδήποτε τεχνικό θέμα της Μαρίας της Γιαννέλου, και επίσης δούλεψαν ο Χρήστος ο Δόκαλης, ο Βαγγέλης ο Τσικούρας, η Κυριακή Αθανασιάδου, η Άννα η Βούλγαρη, η Άννα η Οπλοποιού και ο Κώστας Αριουρόπουλος. Όλους τους βλέπετε έξω και είναι ανα πάσα στιγμή πρόθυμοι οποιαδήποτε στιγμή να μας εξυπηρετήσουν. Νομίζω τους αξίζει μια ευχαριστία και ένα χειροκρότημα. Η Επιστημονική Επιτροπή σας ευχαριστεί πάρα πολύ και σας είμαστε ευγνώμονες για ό,τι κάνετε και για όσο βοηθάτε το έργο. Δηλαδή, μας βοηθάτε και η Επιτροπή Οργανωτική βοηθάει εσάς το ίδιο. Ναι, τίποτα άλλο δεν έχω να προσθέσω. Πάλι τις θερμές ευχαριστίες σε όλους μας και ιδίως να ευχαριστήσουμε και τους οσιολογητάτους πατέρες του Αγίου Όρους, οι οποίοι επί μέρες είναι παρόντες και παρακολουθούν τις εργασίες, και μπορώ να πω ότι και πιστέψτε το πατέρες που κάθεστε και λίγο στα υπερόα, μας συγκινεί αυτό και το θέλουμε πάρα πολύ. Δηλαδή η παρουσία σας είναι σαν να μας βάζετε πλάτη και σας ευχαριστούμε θερμά γι' αυτό. Να πάρω κι εγώ λίγο το λόγο. Εγώ από τη μεριά μου θα ήθελα να ευχαριστήσω αντίστοιχα τον Πρόεδρο και τα μέλη της Επιστημονικής Επιτροπής, διότι μπορεί ο συντονισμός, τα διοικητικά, τα οργανωτικά όλα να πέφτουν πάνω σε εμάς, αλλά πιστέψτε με, είναι το ίδιο σημαντικό και πολύ πιο επίπονο το έργο της Επιστημονικής Επιτροπής, ιδιαίτερα φέτος.
Και από ό,τι βλέπω κάθε χρόνος που περνάει, το έργο της γίνεται ακόμα πιο δύσκολο. Να φανταστείτε ότι ξεκινήσαμε το 2016 το πρώτο εργαστήριο, έχοντας για 15 ανακοινώσεις, 18 ή 20 δηλώσεις συμμετοχής από όσο θυμάμαι, και έχουμε καταλήξει φέτος πάλι για 15 ανακοινώσεις που αρχικά είχαμε υπολογίσει, να έχουμε 42 δηλώσεις συμμετοχής. Και από τις 42 δηλώσεις συμμετοχής, οι 18 να είναι από το εξωτερικό. Έτσι. Αυτό σημαίνει ότι το εργαστήριο, ο θεσμός του εργαστηρίου έχει γίνει πλέον ουσιαστικά μια κορυφαία συνάντηση γύρω από την αγιορητική έρευνα. Χαιρόμαστε πάρα πολύ που αυτό συμβαίνει στη Θεσσαλονίκη και βλέπουμε πολλοί κόσμος από το εξωτερικό και από τα υπόλοιπα και από άλλες πόλεις της Ελλάδος να έρχονται και να βρίσκονται και να λαμβάνουν μέρος στα εργαστήρια αυτά. Οπότε καταλαβαίνετε κι εσείς ότι η Επιστημονική Επιτροπή έπρεπε να αποφασίσει από τις 42 δηλώσεις συμμετοχής τις 15. Καταλήξαμε να τις κάνουμε 20 φέτος, γιατί πραγματικά θέλουμε συνέχεια να δίνουμε την ευκαιρία και το βήμα σε επιστήμονες να παρουσιάζουν τις πολύ ενδιαφέρουσες εισηγήσεις τους. Αλλά καταλαβαίνετε, ακόμα και τότε, ακόμα και οι 20 από τις 42 να καταλήξουμε στις 20 δεν ήταν καθόλου εύκολο πράγμα. Ελπίζουμε ότι αυτοί οι οποίοι δεν κατάφεραν να προκριθούν, να το πούμε έτσι, να μην έτσι στεναχωρέθηκαν, να τους έχουμε του χρόνου, να δηλώσουν πάλι συμμετοχή του χρόνου. Εγώ θα ήθελα από τη μεριά μου να ευχαριστήσω τον κύριο Κρήτονα Χρυσοχοΐδη, πρόεδρο της Επιστημονικής Επιτροπής, και οφείλουμε να πούμε ότι είναι ένας άνθρωπος που μας στηρίζει στο κομμάτι το επιστημονικό όσο λίγοι. Έτσι. Είναι ένας άριστος γνώσης του Αγίου Όρους, ναι, και τον έχουμε δίπλα μας και αυτό μας βοηθάει πάρα πολύ. Από εκεί και πέρα να ευχαριστήσω και τα υπόλοιπα μέλη της Επιστημονικής Επιτροπής, ξεκινώντας από τους μοναχούς, τον ιερομόναχο Νικόδημο Λαβριώτη, τον Πανουσιολογιότατο Αρχιμανδρίτη Μεθόδιο, ηγούμενο της Ιεράς Μονής Χιλανδαρίου, τον γέροντα Σιμεών Διονυσιάτη, ο οποίος δεν τον είδαμε φυσικά καθόλου αυτές τις μέρες, γιατί είναι πρωτεπιστάτης του Αγίου Όρους και δεν μπορεί να βγει από το Άγιον Όρος. Τον κύριο Σιμεών Πασχαλίδη, καθηγητή της Θεολογικής Σχολής του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου, τον κύριο Αθανάσιο Σέμογλου, καθηγητή Βυζαντινής Αρχαιολογίας και Τέχνης, επίσης του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου, τον κύριο Στέφανο Διαμαντή, δασολόγο, φυτοπαθολόγο και τακτικό ερευνητή, τον κύριο Πλούταρχο Θεοχαρίδη, αρχιτέκτονα, και τον κύριο Φέδωνα Χατζιαντονίου, αρχιτέκτονα αναστηλωτή. Δεν θα σας κουράσω καθόλου. Απλώς να σας θυμίσω ότι οι εργασίες της ημερίδας θα συνεχιστούν αύριο, Δευτέρα. Σήμερα τελειώνει το εργαστήριο, αλλά αύριο έχουμε επίσης μια πολύ σημαντική ημερίδα γύρω από τον Άγιο Σάββατο Χιλαδαρινό, στο πλαίσιο των γενικότερων εκδηλώσεων που οργανώνει η Αγιορτική Εστία για τα 800 χρόνια από την χειροτονία του Αγίου Σάββα ως πρώτου Αρχιεπισκόπου της Σερβίας. Ναι. Κύριε Ντούρο, όντως, αν οι ευχαριστίες γίναν σήμερα, είναι γιατί αύριο είναι μια πιο επίσημη, θα λέγαμε, εκδήλωση, στην οποία σας περιμένουμε πάλι όλους. Είναι ουσιαστικά η συνέχεια του εργαστηρίου και είναι η τιμή στον Άγιο Σάββατο τον Χιλανδαρινό. Θα επανέλθω λίγο στο πρώτο θέμα που το έθεσα στην έναρξη του εργαστηρίου. Όντως, η Επιστημονική Επιτροπή και επιθυμεί και φιλοδοξεί διακαώς, και νομίζω ότι πηγαίνουμε προς τα εκεί, αυτό το εργαστήρι να γίνει ένας θεσμός για τις αθωνικές σπουδές, ο οποίος να έχει έδρα στη Θεσσαλονίκη, να γίνεται κάθε χρόνο, αν μπορούμε δυνατόν και σε αυτή την ιδανική αίθουσα, περίπου στην ίδια χρονική συγκυρία, και να έχει, θα λέγαμε, στον βορρά και για το Άγιον Όρος την θέση και τη βαρύτητα που έχει ένας άλλος θεσμός των συμποσίων της Χριστιανικής Αρχαιολογικής Εταιρείας στην Αθήνα, που είναι επίσης ετήσια και μαζεύουν πάρα πολύ επιστημονικό κόσμο σχετικό με εκείνα τα θέματα. Το αντίστοιχο φιλοδοξούμε να γίνει στη Θεσσαλονίκη και για το Άγιον Όρος. Ο αγρός
έχει πάρα πολλούς καρπούς να δώσει, ο αγρός της αγιορητικής έρευνας έχει πάρα πολλούς καρπούς να δώσει ακόμη σε πάρα πολλούς τομείς και επομένως είναι ανοιχτός για όλους και ιδίως και για τους νέους. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε πολύ. Καλό βράδυ.